Ο Σύλλογος Οικοτρόφων προχωράει σήμερα στη συνέντευξη τύπου για να γνωστοποιήσει την κατάσταση των νηστειών, με τι όρους διαβιώνουν εδώ οι φοιτητές Θεσσαλονίκης και να πιέσει με αυτόν τον τρόπο να πραγματοποιηθούν τα αιτήματα των εστιακών για υγειονομικά μέτρα προστασίας, επισκευές και λήψεις. Βρισκόμαστε ένα χρόνο και από το ξέσπασμα της πανδημίας στη χώρα μας. Και ενώ θα περίμενε κανείς να έχουν τελειοποιηθεί πρωτόκολλα πρόληψης και αντιμετώπισης για τη διασπορά του ιού σε έναν χώρο όπως οι φοιτητικές εστίες με πολλαπλούς κοινόχρηστους χώρους, τίποτα από αυτά δεν έχει πραγματοποιηθεί. Είμαστε ξανά θεατές του ίδιου έργου εδώ και ένα χρόνο. Μόνο στην τύχη θα μπορούσαμε να αποδώσουμε τη μη εμφάνιση έξαρσης κρουσμάτων εντός των εστιών, μάλιστα τη στιγμή που σε όλη την Ελλάδα η υγειονομική κατάσταση χτυπάει κόκκινο, 150 διασωληνωμένοι εκτός ΜΕΘ, πάνω από 4.000 νέα κρούσματα την ημέρα, και αυτό γιατί η κυβέρνηση δεν πήρε ούτε ένα μέτρο ουσιαστική στήριξη των εστιακών. Στα τρία μεγαλύτερα κτίρια, τα αντισηπτικά των κοινόχρηστων χώρων έχουν ανανεωθεί δύο φορές εδώ και ένα χρόνο, ενώ στο κτίριο Δέλτα ανανεώνονται επίσης σπάνια. Την απολύμανση αναλαμβάνει εργολαβικό συνεργείο, που όσο δεν δίνει καλές προσφορές, η απολύμανση καθυστερεί ή δεν πραγματοποιείται και καθόλου. Δεν υπάρχει υπεύθυνη ενημέρωση για το τι πρέπει να κάνει κάποιος εστιακός που κολλάει τον ιό, ούτε κάποια ουσιαστική χνηλάτιση γίνεται. Και την τελευταία περίπτωση επιβεβαιωμένου κρούσματος, ο φοιτητής συνέχισε να χρησιμοποιεί κοινόχρηστη τουαλέτα, με μία ειδοποίηση προς τους υπόλοιπους φοιτητές του διαδρόμου να χρησιμοποιήσουν άλλη κοινόχρηστη τουαλέτα. Στην εστία τώρα, λόγω και του καθεστώτος τηλεργασίας, είμαστε πραγματικά παρατημένοι στη μοίρα μας, δεν μπορούμε καν να απευθυνθούμε σε κάποιον υπεύθυνο, ψάχνουμε την διεύθυνση και τον ειδητή. Οι γραμματείς και οι υπόλοιποι εργαζόμενοι δεν γνωρίζουν τι γίνεται με τις βλάβες και αν θα δοθεί λύση στα παρατεταμένα προβλήματα. Πάει μισός χρόνος που δεν έχουμε ασανσέρ στις γάμα εστίες και ζεστό νερό στις β' εστίες. Τώρα χάλασε και τα πλυντήρια στις δέλτα εστίες και από όσο γνωρίζουμε, ακόμα ψάχνουν εργολάβο που να συμφέρει να τα επισκευάσει. Οι φοιτητές δεν δέχονται να τους κορυδεύουμε στα μάτια τους. Αυτό που είναι φανερό είναι πως ενώ εδώ μιλάμε για την υγεία μας, για ανθρώπινες ζωές, η κυβέρνηση επιλέγει να μην δίνει ούτε ένα ευρώ για τις ανάγκες μας. Μάλιστα, ενώ οι ιδιωτικές κλινικές μέσα στο 2020 έκαναν τζίρο 250% παραπάνω, συνεχίζουν να διαπραγματεύονται μαζί τους την άνευ όρο επίταξή τους. Στο Πανεπιστήμιο ετοιμάζουν νομοσχέδιο που θα δίνει κίνητρα για την όλο και μεγαλύτερη επιχειρηματική λειτουργία, με το παράδειγμα των 72.000 ευρώ στήριξη για την ίδρυση ξενόγλωσσου επιπληρωμή προπτυχιακού προγράμματος σπουδών. Γνωρίζουν πως η όλο και μεγαλύτερη υποβάθμιση των όρων διαβίωσης και σπουδών μας με τα νομοσχέδια που έχουν περάσει, αλλά και ετοιμάζουν, θα οδηγήσουν πολλούς φοιτητές να διεκδικήσουν αξιοπρεπές επίπεδο διαβίωσης και σύγχρονους όρους σπουδών. Γνωρίζουν ότι όλο και μεγαλύτερες μάζες φοιτητών θα βγουν στον δρόμο και θα καταδικάσουν την τοξική πολιτική, γι' αυτό και ψήφισαν το απαράδεκτο νομοσχέδιο κεραμέως Χρυσοχοΐδη που φέρνει η αστυνομία στα πανεπιστήμια. Θέλουν να δώσουν χειροπόδαρο το φοιτητικό κίνημα, επιβάλλοντας ηλεκτρονικές διαδικασίες και μη αναγνωρίζοντας τα όργανα των φοιτητών. Οπότε, και για το σύλλογό μας, η ολομέτωπη επίθεση που δεχόμαστε, ως τέτοια πρέπει να αντιμετωπιστεί, δεν πάμε βήμα πίσω από την διεκδίκηση των σπουδών που έχουμε ανάγκη. Υπερασπιζόμαστε το αίτημα των φοιτητικών συλλόγων για επιστροφή στα αμφιθέατρα με καλύτερους όρους από ό,τι πριν, με παρεμπόδιση της εφαρμογής όλων των πτυχών του νομοσχεδίου κεραμέως Χρυσοχοΐδη και την τελική ανατροπή του. Διεκδικούμε τη στήριξη της φοιτητικής μέρημνας, που φαίνεται πως η κυβέρνηση και το κράτος κινούνται προς την αντίθετη κατεύθυνση. Για παράδειγμα, ζητεί ιδιωτικοποίηση, επιχειρηματικότητα και όλα αυτά μπαίνουν εμπόδιο στην ικανοποίηση των αναγκών μας. Ζητάμε έκτακτο κονδύλι για τις ανάγκες των φοιτητικών εστιών Θεσσαλονίκης και αύξηση της μηνιαίας έκτακτης δαπάνης, παροχή υγειονομικού υλικού και τακτική ανανέωση των κοινόχρηστων αντισηπτικών, πρόσληψη μόνιμου επαρκούς προσωπικού φύλαξης, συντήρησης, καθαριότητας και εισήτησης με ευθύνη του κράτους, εισδοχές για τους πρωτοετής και πολυετής φοιτητές που έκαναν αίτηση και δεν πραγματοποιήθηκαν φέτος εισδοχές, επινοιγή στο δωματίο στο ξενοδοχεία μέχρι να διάσουν επαρκείς αριθμούς δωματίων, ανέγερση νέων εστιών με την ευθύνη του κράτους και πρωινή και βραδινή διανομή φαγητού στις δέλτα εστίες. Ο Σύλλογος Οικοτρόφων Φοιτητών όλο αυτό το διάστημα συμπορεύεται με πολλούς φοιτητικούς συλλόγους της Θεσσαλονίκης, με αιτήματα που αντιπροσωπεύουν τους περισσότερους φοιτητές στην Ελλάδα. Δηλαδή τα αιτήματα των ανοιχτών σχολών και της κατάργησης και μη εφαρμογής του νόμου κεραμέως Χρυσοχοΐδη. Ένας χρόνος έχει περάσει και ακόμα δεν έχουμε δει ούτε ένα ουσιαστικό μέτρο για την υγεία και τις σπουδές μας, τόσο στο πανεπιστήμιο όσο και στις εστίες. Το αίτημα να ανοίξουν οι σχολές και να μην χαθούν άλλα εργαστήρια, κλινικές, πρακτικές και άλλα, είναι απολύτως σύγχρονο, αναγκαίο και ρεαλιστικό. Αυτό αποδεικνύεται για ακόμα μία φορά από την πρόταση που έκανε ο ΣΔΕΠ
για το τι μέτρα μπορούν να πάρθουν και τι ακριβώς πρέπει να εφαρμοστεί ώστε να ανοίξουν τα πανεπιστήμια με ασφαλούς όρους και για τους εκπαιδευτικούς, τους εκπαιδευόμενους, αλλά και για την κοινωνία. Διανύουμε μια δύσκολη περίοδο και από άποψη υγειονομικής κρίσης, αλλά και ψυχολογικής. Η συνεχιζόμενη επιλογή της κυβέρνησης να μην δίνει λεφτά για τις ανάγκες και τις ζωές μας και η προώθηση συνεχώς της ατομικής ευθύνης έχει ξεθενώσει φοιτητές και εργαζομένους. Οι σύλλογοι μας, ο σύλλογός μας, όπως και άλλοι σύλλογοι, έχουν οργανώσει μια πολύμορφη δράση διεκδίκησης αλλά και στήριξης στους φοιτητές. Οι φοιτητικοί σύλλογοι έχουν πρωτοστατήσει στον αγώνα της διεκδίκησης με μαζικές πορείες, διαδηλώσεις και διαμαρτυρίες όπως έχουμε δει όλο αυτόν τον καιρό. Δεν είναι τεθειμένοι να αφήσουν τα δικαιώματα, τα δίκαια αιτήματα και να κλειστούν στα σπίτια τους. Ακόμη η κυβέρνηση χτύπησε συμπολίτες μας που πήγαν τη βόλτα τους σε χώρους πρασίνου που είναι ανθρώπινη ανάγκη ώστε να στρέψει την ευθύνη διασποράς στον λαό. Μόνο οι συλλογικοί φορείς, όπως ο σύλλογός μας, προσπαθούν να δώσουν διέξοδο στην ανάγκη για ασφαλή κοινωνικοποίηση και άθληση. Η κοροϊδία πρέπει να σταματήσει εδώ. Δεν γίνεται άλλο να θυσιάζονται οι ανάγκες των πολλών για τα κέρδη των λίγων. Ένας χρόνος έχει περάσει και ζούμε ακόμα στην αβεβαιότητα. Να πάρθουν τώρα μέτρα για τις ζωές μας και για τις ανάγκες μας. Δεν πρόκειται να αφήσουμε την μοίρα και τον μέλλον μας σε δεύτερα χέρια. Δεν θα σταματήσουμε να αγωνιζόμαστε για υγεία, μόρφωση και ζωή με δικαιώματα.